Διάμεσο χώρο ανήκει και η Ένωση των Κεντρών. Ο πρόεδρός της, ο κύριος Βασίλης Λεβέντης, είναι μαζί μας. Γεια σας, κύριε πρόεδρε, τι κάνετε? Καλημέρα σας, καλημέρα. Δεν ξέρω, βλέπω αυτή την κινητικότητα. Διαβάζω και σε διάφορες εφημερίδες κάποιες δηλώσεις και του κυρίου Καμένου. Μάλιστα, ναι. Βλέπω μία είναι σε πρωτοσέλιδο στην Δημοκρατία. Δεν πάω με τον Καρατζαφέρη, είμαι πιο κοντά στο Λεβέντη. Και θέλω να ρωτήσω αν είστε διατεθειμένος να συμπράξετε πολιτικά ή και εκλογικά με τους Ανέλ και τον κύριο Καμένο. Ουδέποτε το σκεφτήκαμε στην Ένωση Κεντρών, ένα κεντρό κόμμα. Ο κύριος Καμένος είναι παλιός καραμαλικός από τη δεξιά. Δεν ταιριάζουν τα κόμματα μας. Δεν ταιριάζουν. Απορώ πως το σκέφτηκε και με τι σκοπιμότητες το λέει. Φαντάζομαι με όρους εκλογικής επιβίωσης. Πέραν ενός γεια που λέμε στη Βουλή, δεν έχουμε κουβεντιάσει ποτέ. Άρα δεν μπορεί να βγαίνει στα μικρόφωνα και να διαφημίζει ένα πράγμα το οποίο είναι στη φαντασία του και μόνο. Αν σας ζητήσει να συναντηθείτε, να βάλετε κάτω τις θέσεις των ΑΝΕΛ και της Ένωσης των Κεντρών. Μα δεν υπάρχει, επειδή είναι βαλμένες κάτω οι θέσεις του κυρίου, οι θέσεις είναι δεξιές. Ήταν συνεταίρος του Τσίπρα 4 χρόνια. Τι δουλειά έχουμε εμείς? Εμείς στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ τη θεωρούμε μια κυβέρνηση που παρέδωσε τη Μακεδονία. Ο κύριος Καμένος... Θεωρείτε ότι έχει ευθύνη και ο κύριος Καμένος προφανώς? Βέβαια, δεν έχει. Έπρεπε πριν πάει να υπογράψει ο Τσίπρας. Δεν έλεγε θα πάμε να υπογράψουμε, πάμε. Τι περίμενε ο Καμένος? Τι περίμενε? Εκεί έπρεπε να πάει στον πρόεδρο Δημοκρατίας και να άρει την εμπιστοσύνη προς την κυβέρνηση. Τότε που είχε γίνει και η πρόταση Μομφής, πριν. Και πιο πριν, και πιο πριν. Αφού άλλος έλεγε πάω να υπογράψω. Τι άλλο περίμενε, δηλαδή, τι περίμενε ο Καμένος? Ένα θαύμα να τρελαθεί ο Τσίπρας να πει δεν πάω? Άρα λέτε, ακόμα και αν φτάσουμε στις εκλογές και οι δημοσκοπήσεις σας δείχνουν στο όριο, γιατί πολλές φορές... Αφήστε τι μας δείχνουν οι δημοσκοπήσεις. Όχι, όχι, άλλο θέλω να πω. Γιατί τις δημοσκοπήσεις κάνει ο Μητσοτάκης για πεντακομματική βουλή. Ξέρω εγώ τι άλλο καρκίνωμα υπάρχει από εκεί. Αυτή η βουλή έχει δύο καρκινώματα. Το Τσίπρα που μαζεύει βουλευτές για να περάσει τις πέσφες και το Μητσοτάκη που ονειρεύεται πεντακομματική βουλή για να βγει αυτοδύναμος. Θα μας πρίξουν μέχρι τις εκλογές. Αλλά τη νύχτα των εκλογών θα πάθει και ο Μητσοτάκης λουμπάγκο. Αλλά ξέρετε κι εσείς ότι ένα κόμμα όταν είναι μικρό. Εγώ ξέρω τι. Δεν διαφωνώ, μπορεί να έχετε δικές σας δημοσκοπήσεις και έτσι κάνουν και τα κόμματα λίμωνα. Όμως πάντα ξέρω ότι τα μικρά κόμματα, τα πιο μικρά τέλος πάντων, συμπιέζονται όταν υπάρχει υπόλωση. Όμως το κάνετε για όρους απόλυτης εξασφάλισης. Ακούστε, συμπιέζονται κόμματα όπως το ποτάμι που ψηφίζει πρέσπες. Συμπιέζεται ο κ. Καμένος που 4 χρόνια έκανε πλάτη στον Τσίπρα. Εμείς. Η Ένωση Κεντρών είμαστε από την πρώτη μέρα σταθεροί. Μόνο την απλή αναλογική ψηφίσαμε, γιατί ήταν δικό μας αίτημα. Και εκεί φέρθηκε ανέτοιμα ο Τσίπρας. Γράφαν οι εφημερίδες του ότι θα συνεργαστεί με τον Λεβέντη ο Τσίπρας. Ήταν δυνατό να συνεργαστώ εγώ με τον Τσίπρα? Μόνο για την απλή αναλογική είχαν γίνει εκεί σε 2-3 συναντήσεις. Αλλά ο Τσίπρας φέρθηκε ανέτοιμα και διέδιδε ότι συζητούμε για συνεργασία. Άρα... Καταλάβατε, ουδέποτε δήλωσα για συνεργασία, ούτε με τον Τσίπρα, ούτε με τη δεξιά. Εμείς μπήκαμε στη Βουλή μετά 40 ετών αγώνες. Το λέω επειδή σας φλερτάρει ο κύριος Καμένος, γι' αυτό ήταν το... Πρέπει να φλερτάρει και ο διάολος. Να σε φλερτάρει και δεν εσείς... Είναι κακό, δεν είναι κακό, ναι. Αν είστε γυναίκα και, αν είστε γυναίκα και βγείτε στο Σύνταγμα... Μπορεί να σας φλενάρουν 500 ανώμαλοι. Κακό. Το πολιτικό φλερτ ειδικά δεν είναι κακό, αλλά είναι. Δεν βλέπει ο κ. Τσίπρας ότι εμείς είμαστε ένα κεντρό κόμμα. Τη δεξιά δεν την πάμε με τίποτε. Άρα λέτε, ακόμα και αν σε οποιαδήποτε στιγμή, όπως και αν είναι το πολιτικό κλίμα... Προτιμάμε να πάμε σπίτι μας, όχι με τους δεξιούς. Όχι με τον Τσίπρα. Φαντάζομαι αυτό αφορά... Είναι και το σπίτι μας μια λύση. Ακούστε κάτι, δεν είμαστε επαγγελματίες στην Ένωση Κεντρών. Μετά 40 ετών αγώνες, μας έβαλε ο λαός στη Βουλή. Το καταλαβαίνετε. Τώρα, αν μας θεωρεί ότι κάναμε το καθήκον μας, ας μας αυξήσει τη δύναμη. Δεν μας θεωρεί ότι κάναμε το καθήκον μας, να μας πετάξει τα σκουπίδια. Την απόφαση του λαού θα τη δεχθώ. Καλά, ναι. Αλλά σχέσεις με ανθρώπους που δεν έχω καμία ιδεολογική ταύτιση μαζί τους, δεν κάνω εγώ.
Αυτό μιλάμε πάντα προεκλογικά. Ξεκαθαρίζει ότι δεν υπάρχει καμία πιθανότητα με τον κύριο Καμένο. Εγώ καμία, το λέω επειδή βλέπω. Κανέναν. Καμία με κανέναν. Το ακούτε για να ξεκαθαρίσουμε. Μετεκλογικά τώρα. Μετεκλογικά έχω τα 11 σημεία που έχω στείλει και εδώ. Από τη στιγμή που είστε υπερασπιστή τη απλή αναλογική. Από τη στιγμή που υπερασπίζετε, κύριε Πρόεδρε, την απλή αναλογική, φαντάζομαι ότι αυτό θέλετε τη κυβερνήση συνεργασία πάνω σε ένα χύψη πέσει. Ναι, εννοείται. Είναι ένα από τα 11 σημεία είναι η απλή αναλογική. Τα 11 σημεία μα τα στείλω σε όποιον βγει πρωθυπουργό και δεν ζητάω ούτε υπουργεία ούτε θέλω λάφυρα. Θα ψηφίζω στη Βουλή την κυβέρνηση. Αν σεβαστεί αυτά τα 11 σημεία, χωρίς να ζητάω τίποτα για τον εαυτό μου. Αυτά τα 11 σημεία θα τα στείλετε και προεκλογικά, δηλαδή θα στείλετε στον κύριο Τσίπρα και τον κύριο... Είναι ανεπτυμένα στην εφημερίδα μας, στην ιστοσελίδα μας, στην αντιδιαπλοκή. Είναι γνωστά, κυκλοφορεί έντυπο. Μοιράζουμε έντυπο που αναφέρει τα 11 σημεία. Τώρα... Σαφής, ειδικά για το προεκλογικό, το μετεκλογικό θα το κρίνει και ο λαός. Σαφής ότι δεν υπάρχει καμία. Το μετεκλογικό εξαρτάται από τα αποτελέσματα. Προφανώς και τους συσχετισμούς πάντα. Ο Τσίπρας δεν ήταν έξυπνος, του τα στείλαμε τα σημεία και ακολούθησε τη δική του πολιτική και θα φύγει κακός από την εξουσία. Θα δούμε ο επόμενος πρωθυπουργός αν θα είναι το ίδιο βλάκας με τον Τσίπρα. Μην πάμε ως εκεί. Να απορρίψει και αυτός τα 11 σημεία και να καταλήξει και αυτός αποκρουστικός στην ελληνική κοινωνία. Εντάξει, να δούμε και ποιος θα κερδίσει, έτσι, δεν ξέρει κανένας. Και ποιος θα είναι, βεβαίως. Τώρα, στα σημερινά, κρατάω αυτό που είπατε, δεν υπάρχει κανένα θέμα προεκλογικής συνεργασίας με τον κύριο Καμένο, τον λογίζετε ως ακροδεξιό. Σας παρακαλώ. Και ούτε 40 χρόνια, ξέρετε, με κάποιον άλλον από τη Βουλή να συνεργαστείτε με κάποιον από τους ανεξάρτητους να πλαισιώσουν τα ψηφοδέλτια. Με κανέναν. Εγώ προδότες δεν παίρνω. Δεν παίρνω αποστάτες άλλων κομμάτων. Όχι. Άνθρωποι που έχουν εκλεγεί με άλλη σημαία. Όχι να τους πάρετε τώρα, να είναι στα ψηφοδέλτια στις εκλογές και να κρίνει ο κόσμος. Είναι διαφορετικό. Αν διαλυθεί η Βουλή και έρθουν και μου δηλώσουν ότι αηδίασαν με τα κόμματά τους και δώσουν πίστης εγγυήσεις, εκεί μπορεί να εξετάσω. Είναι κάποιο πρόσωπο που θα θεωρούσατε ότι θα ήταν χρήσιμο για την Ένωση των Κεντρών? Όχι, δεν έχω. Διάφοροι με χαιρετούν. Εντάξει. Αλλά από τη χαιρετούρα. Υπάρχει απόσταση. Στη συνεργασία υπάρχει σοβαρή απόσταση και πάνω απ' όλα να μην υπάρχει σκέψη, υποψία ότι θα βουτήξουν την έδρα να φύγουνε. Θα μου πείτε, εγώ την έπαθα από καθημερινούς. Δεν έβαλα επωνύμους. Έβαλα όλους σχεδόν. Άγνωστους καθημερινούς ανθρώπους και με προδώσαν και αυτοί. Άλλο αυτό. Στην Ελλάδα η προδοσία είναι στους τρεις ο ένας. Τι να κάνουμε. Τώρα, να ρωτήσω, επειδή εσείς μετέχετε και στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας, είναι ο κύριος Γεωργιάδης εκεί από εσάς, ο κύριος Μάριος Γεωργιάδης, πώς βλέπετε όλα αυτά που συμβαίνουν? Θα έπρεπε να βρεθεί κάποια λίστα για να εκφραστεί, να αποτυπωθεί και στις επιτροπές που η πλειοψηφία που καλώς ή κακώς έχει η κυβέρνηση, τη Βουλή, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Έχει όμως τη Βουλή πλειοψηφία. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Τι να αποτυπωθεί? Στις επιτροπές. Πώς αλλιώς θα κυβερνήσει? Ακούστε, από την ώρα που η κυβέρνηση προδίδει και ψηφίζει το Σκοπιανό, εμείς τελειώσαμε με αυτή την κυβέρνηση, η Ένωση Κεντρών. Δεν απλώνουμε χέρι. Δεν μπορεί να προδίδεις το Σκοπιανό και μετά να έρχεσαι και να πεις να ένα νομοσχέδιο είναι καλό, ψηφίστε το. Δεν υπάρχουν καλά νομοσχέδια που γίνονται από αυτούς που προδίδουν. Άρα από την Πέμπτη εσείς ακόμα και ένα νομοσχέδιο, γιατί θα έρθουν αρκετά νομοσχέδια, κάποια θα έχουν και κοινωνικό, αν καταλαβαίνω καλά, πρόσημο, λόγω των Πρεσπών θα είστε κάθετα απέναντι. Θα το σκεφτώ, αλλά θα είναι έργο κυβέρνησης που πρόδωσε την Ελλάδα. Και δεν μπορώ εγώ να παρασκω στη εξαλεβέντης. Εγώ βάζω το μείζον πάντα. Το μείζον βάζω. Στη ζωή μου. Θεωρείτε ότι το θέμα των Πρεσπών θα παίξει ρόλο στις επιλογές που θα κάνουν οι ψηφοφόροι? Θα παίξει και το έχω πει να προσέξει και ο Μητσοτάκης να βγει στη Βουλή να ξεκαθαρίσει αν δίνει το όνομα. Γιατί στα συλλαλητήρια δεν μιλάγανε ούτε για γλώσσα ούτε για ταυτότητα. Μιλάγανε για το όνομα. Και επειδή η Νέα Δημοκρατία έχει ενοχές και το ΠΑΣΟΚ ότι στο παρελθόν είχαν δεχθεί τη σύνθετη ονομασία, πρέπει να βγουν και να πούν κάναμε λάθος εκτιμήσεις. Τώρα όμως που έφτασε ο κόμπος το χτένι και είδαμε ο λαός ότι δεν το δίνει, κάνουμε και εμείς πίσω. Αυτό κάνει ένα τίμιο κόμμα. Ενώ ο Μητσοτάκης κρύβεται. Όλοι ξέρουν τώρα
τι έκανε το 8, τι έκανε ο ένας, τι έκανε ο άλλος. Εδώ η κυβέρνηση Ντόρας Καραμαλή Κώστα είχε αναρτήσει στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών την ως επίσημη θέση της Ελλάδος τη σύνθετη ονομασία. Άρα τον ακρίβονται είναι δεν είναι. Από το 95 η θέση αυτή. Ναι, το 95, τον, ναι. Τον ακρίβονται λοιπόν δεν είναι τίμιο. Το τίμιο είναι να πούνε. Επειδή ζητούσαμε μια συμβιβαστική λύση. Συγγνώμη. Είχαμε προσχωρήσει στην άποψη τη σύνθετη ονομασία. Mm-hmm. Αλλά δεν είχε φτάσει ποτέ η ώρα τη υπογραφή. Mm-hmm. Τώρα που φτάσαμε. Ναι, γι' αυτό δεν υπήρξε και λύση. Ναι, τώρα που φτάσαμε στον κόμπο στο χτέν και είδαμε ότι ο λαό ολόκληρο αντιτίθεται, ζητούμε συγγνώμη από το λαό για την μέχρι τούδε στάση μα και προσχωρούμε στη θέληση τη κοινωνία. Αυτή είναι η τίμια στάση τη γεννηματά και του Μητσοτάκη. Mm-hmm. Αλλά αυτοί κρύβονται. Κάτι τελευταίο. Αυτό θα τους κοστίσει. Θα τους κοστίσει και στους δύο. Να ξέρετε ότι οι πρέσπες θα αλλάξουν τον πολιτικό χάρτη της Ελλάδος. Μην λέει ο Μητσοτάκης ότι έχει ένα 30% και είναι σίγουρος. Mm-hmm. Να ρωτήσω. Αν προδοθεί μεθαύριο η Μακεδονία, θα υπάρξει μεγάλη επίδραση στην δύναμη των κομμάτων. Mm-hmm. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, κύριε Πρόεδρε. Βλέπετε ναι, να φτάνει ως τον Οκτώβριο το υπάρχον κυβερνητικό σχήμα? Όχι, όχι. Με τέτοια κουτσή μαλλιαρή κουρελοκυβέρνηση, με περιμαζώματα, λίγες εβδομάδες είναι ο βίος. Θα δει και ο Τσίπρας ότι γελιοποιείται όσο παραμένει. Οι εκλογές είναι μονόδρομος αμέσως. Γιατί η Βουλή είναι πια καταραμένη με μεταγραφές, με ξεπουλήματα. Αυτή η Βουλή πρέπει να τελειώσει το βίο της αμέσως. Μάλιστα. Λοιπόν, κρατάω το ξεκάθαρο τρόπο με τον οποίο απαντήσατε στο φλερτ, στην πρόσκληση του κυρίου μάλιστα, Καμένου μάλιστα. Και τις θέσεις σας για τις πρέσπες. Νομίζω ότι είναι γνωστές. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.